Καλημέρα, Πάσα. Ψύχρα έχει απόψε. Γύρισε το παιδί από το πανεπιστήμιο σήμερα το πρωί, όλη νύχτα ήταν μέσα στο τρένο. Πήρε και το πτυχίο, σπούδασε φυσικός. Τώρα ξάπλωσε λίγο να κοιμηθεί. Το έβαλε και στην κουρνίζα, το κρέμασαμε μέσα. Τον λέω: καλά είσαι τώρα? Λέω: εντάξει. Με λέει: η γη λέει, είναι στρόγγυλη, τέτοια πράγματα. Τον λέω: το ξέρω, λέω, αλλά για μένα δεν έχει καμιά σημασία. Λέω: εμείς στεναχωριόμαστε, λέω, τώρα αυτά. Ποιος θα κοιτάξει το σπίτι, ποιος θα κοιτάξει το μαντρί. Για τα μπλάρια, λέω, δεν παίζει ρόλο πώς είναι η γη. Αυτά θέλει να φαν. Το περιβόλι θέλει να το κοιτάξει. Ντομάτες, κουπριά να βάλει, του κουτέτσι λίγο να καθαρίσει. Τα αυγά να μαζέψει. Ποιος θα τα κοιτάξει αυτά τώρα? Εμείς άμα φύγουμε, δεν έχει κανένα. Αυτό ήθελα να σας πω, λέει, πατέρα. Αν επιτρέπεις, λέει, να γυρίσω, λέει, στο σπίτι, να ασχοληθώ, λέει, με το μαντρί. Πόσο χάρηκα. Λέω: μπράβο, ρε παιδί μου, λέω, να το σπίτι, μπες μέσα, κάνει ό,τι θες, λέω, μη φοβάσαι, εγώ είμαι εδώ, λέω. Δόξα τω Θεώ, τον έκοψε.